Υποδεχόμαστε στη σκηνή τον Γιώργο Καπουτζίδη, την Κατερίνα Μπέι. Μπορείτε να περάσετε και να καθίσετε, ναι. Λευτέρης Χαρίτος, Κατερίνα Φιλιώτου, Βαρδής Μαρινάκης. Γύρισα λίγο την πλάτη μου σε εσάς και αυτό απαγορεύεται. Απλά έχουμε τη χαρά να φαίνεται πόσο πολύ μεγάλο ταλέντο έχουμε στην Ελλάδα στο δημιουργικό κομμάτι και το έχουμε τώρα μαζί μας. Νομίζω ότι είναι και ένα πάνελ το οποίο αγαπάμε ιδιαίτερα γιατί πρόκειται για το πάνελ των δημιουργών, από εκεί που ξεκινάνε όλα δηλαδή. Και έχουμε μαζί μας τους creators των σειρών ή του τηλεοπτικού περιεχομένου που όλοι... από εκεί ξεκινάνε όλα, μάλλον, από τις δικές τους ιδέες και το δικό τους ταλέντο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από τον ambassador της αγοράς, αλλιώς θα πέσει φωτιά να με κάψει. Και σε είπανε και ambassador πριν και κάτι άλλο που δεν θυμάμαι για τον Antenna Plus. Νομίζω θα σε φωνάζουμε κύριο Πρέσβη όταν θα σε βλέπουμε στον δρόμο από εδώ και πέρα, γιατί μας κακομαθαίνεις. Λοιπόν, Γιώργος Καπουτζίδης, ambassador της αγοράς. Σκηνοθέτης, σεναριογράφος, ηθοποιός. Η κωμωδία του και το στυλ της κωμωδίας του έχει αφήσει εποχή με πολλές σειρές στην ελεύθερη τηλεόραση, από τις Σαββατογεννημένες μέχρι το Παραπέντε φυσικά, το οποίο αγαπήσαμε τόσο πολύ και έγινε φαινόμενο. Και τώρα επέλεξε να κάνει τη σειρά του σέρες κατευθείαν για την πλατφόρμα. Θα φτάσουμε στο γιατί. Η Κατερίνα Μπέι είναι μαζί μας, την οποία και εμείς την ξέρουμε η κινηματογραφική περισσότερο από την κινηματογραφική της ιδιότητα. Είναι όμως συγγραφέας και σεναριογράφος και σε τηλεόραση και σε θέατρο και σε σινεμά. Με πλούσιο βιογραφικό, στο σινεμά από την καρδιά του κτήνου, στη Φιλική Εταιρεία, μέχρι την Ευτυχία και τόσα άλλα ακόμα. Και στην τηλεόραση τώρα, με τα καλύτερα μας χρόνια, πριν ήταν η Λούφα και Παραλλαγή, πριν στα Χρυσά Κορίτσια, το σχεδόν ποτέ. Κατερίνα, καλώς ήρθες. Η άλλη κυρία του πάνελ, η Κατερίνα Φιλιώτου, πάλι σε ξέρουμε από το σινεμά και θα δείξω και πόσο για την ηλικία μου, αλλά από το έλα να σου πω, μπορώ να σου πω του μικρού σου μήκους. Όλη την ίδια ηλικία έχουμε. Αλλά σήμερα κάθεσαι μαζί μας γιατί έκανες μια... Ποιος είναι πιο μικρός, εσύ? Τσακώνεστε για το ποιος είναι πιο μικρός. Ωραία. Έρχεσαι μαζί μας γιατί κάνει μια πολύ επιτυχημένη διασκευή για την τηλεόραση της και μεγάλο στοίχημα το αυτό, η Νύχτα Μένει. Και επίσης κάνεις το σενάριο του τρίτου κύκλου του Έτερος Εγώ. Σωστά? Οκ. Όλων τον κύκλο Έτερος Εγώ. Ωραία, μαζί με το Σωτήρη. Ο Βαρδής ο Μαρινάκης, αυτόν και αν τον ξέρουμε από τα κινηματογραφικά του πράγματα. Είναι πολύ αγαπημένος και πολύ βραβευμένος σκηνοθέτης, μαύρο λιβάδι, ζίζονται πριν λίγα χρόνια εδώ στη Θεσσαλονίκη και έκανε στροφή, μια σιωπηλή στροφή με το σιωπηλό δρόμο, το οποίο είχε και την επιτυχημένη πορεία να αγοραστεί, να βρει στην Ιταλία διανομή και να κάνει και μεγάλη επιτυχία, από ό,τι ξέρω, στην Ιταλία. Μπράβο, Βαρδί. Δίπλα είναι ένας κύριος που δεν γνωρίζετε, λέγεται Χριστόφορος Παπακαλιάτης και χρειάζεται μια σύσταση, το καταλαβαίνω. Σκηνοθέτης, σεναριογράφος και ηθοποιός. Το έλεγα σε κάτι φίλους ότι τώρα θα φανεί λίγο σαν Ιεροσυλία, αλλά δεν πειράζει γιατί νομίζω ότι είναι αλήθεια. Είναι πολύ αστείο να πρέπει να σε συστήσει κανείς όταν το Παπακαλιάτης με την τηλεόραση είναι λίγο συνώνυμο, παρόλο που πέρασες και στο σινεμά και έκανες επιτυχία μεγάλη και εκεί. Έχεις ένα μεγάλο ταλέντο να συναντιέσαι με το κοινό σου. Στις τηλεοπτικές σειρές η ζωή μας μια βόλτα, να με προσέχεις, κλείσε τα μάτια και τώρα το μαέστρο που έχει σημειώσει ήδη τη δική του πορεία. Και θα τελειώσω με τον κύριο Πρόεδρο. Γεια σας, κύριε Χαρίτο. Λευτέρης Χαρίτος, πρόεδρος της Ελληνικής Ακαδημίας Κινηματογράφου. Πολύ, πολύ πρόσφατα έγινε αυτή η αλλαγή και τα συγχαρητήριά μας γι' αυτό. Αλλά ταυτόχρονα ένας άνθρωπος που και εκείνος γνωρίσαμε στην αρχή από τις μικρούς του μήκους, μετά από το πολύ αγαπημένο Dolphin Man, το ντοκιμαντέρ, το πέρασμά του στη Μεγάλου. Και περνάς και στην τηλεόραση που έκανες και παράλληλα κάποια πράγματα και ντοκιμαντέρ άλλα, αλλά αλλάζεις τα πάντα, φέρνεις ένα τηλεοπτικό φαινόμενο τα τελευταία χρόνια με τις Άγριες Μέλισσες. Και τώρα ετοιμάζεις κάτι ακόμα πιο φιλόδοξο, για το οποίο θα μιλήσουμε μετά. Όπως βλέπετε, το ταλέντο στην Ελλάδα ποτέ δεν έλειπε. Άλλα πράγματα λείπανε για να μπορέσει να αναδειχθεί. Και επειδή από κάπου πρέπει να αρχίσω, θα αρχίσω τυχαία, θα αρχίσω από σένα, Βαρδί.
Γιατί πέρασε στη μικρή οθόνη, ενώ γνωρίζουμε την αγάπη σου για τη μεγάλη? Ήταν πραγματικά κάτι συγκυριακό, λόγω πανδημίας, λόγω σταμάτημα πραγμάτων άλλων, ή ήταν μια συνειδητή απόφαση? Ναι. Το πέρασμα έγινε γιατί κάποια στιγμή αποφάσισα ότι πρώτον ήθελα να σκηνοθετήσω τα πράγματα τα οποία έβλεπα. Δηλαδή, λιγότερο έβλεπα art house ταινίες από κάποια ποιοτική εμπορική ταινία ή μια ποιοτική σειρά. Και επίσης είχα κουραστεί αυτό το πράγμα της ελληνικής ταινίας που σέρνεσαι. Είχα κάνει βασικά στα τελευταία 15 χρόνια 2 ταινίες. Οπότε λέω, ας σκηνοθετήσω λίγο παραπάνω και ας μην είναι κάτι που το έχω γεννήσει εγώ. Θέλω να δουλέψω. Ναι, θέλω να δουλέψω. Όχι δεν το έκανα για οικονομικούς λόγους, αλλά επειδή. Και επίσης, τελικά καταρχάς διάβασα το σενάριο, τα 2 πρώτα επεισόδια και συγκινήθηκα και ένιωθα την καρδιά μου να χτυπάει. Ήθελα να συνεχίσω αυτήν την ιστορία και να μπω σε αυτόν τον κόσμο. Είχαμε μια κάπως carte blanche από το κανάλι, που τότε κάπως ξαναδημιουργόταν, οπότε ήταν σαν να κάνεις μια ταινία με ένα σενάριο. Δεν υπήρχαν δηλαδή κάποιοι που να σου λένε πάρα πολλά πράγματα ότι δεν πρέπει να κάνεις. Και με το υλικό ενός άλλου ανθρώπου νομίζω ότι καμιά φορά απελευθερώνεσαι. Γιατί όταν κάνω εγώ τουλάχιστον το δικό μου υλικό, συνεχώς αναρωτιέμαι, είναι ψέμα, είμαι αληθινός, whatever. Δηλαδή, αφέθηκα αρκετά ελεύθερος εκεί πέρα. Είχες μια απόσταση. Κατερίνα, εσύ που έχεις φορέσει όλα τα καπέλα, και σινεμά και θεάτρου και τηλεόρασης. Πες μας λίγο πόσο διαφορετικά είναι να γράφεις για την τηλεόραση και ποια ήταν η μεγάλη σου πρόκληση σε αυτό. Η μεγάλη διαφορά για έναν που γράφει, τέλος πάντων, είναι ο παραγωγός. Συνήθως το σινεμά, μέχρι τώρα δηλαδή, ήταν αγώνας να βρεις παραγωγό. Όχι διευθυντή παραγωγής, οργάνωση. Παραγωγό, δηλαδή, που να σου παραγγείλει κάτι ή να σου πληρώσει αυτό που έχεις κάνει και να το κάνεις με όρους επαγγελματικούς. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια, από την ευτυχία και μετά, έχω τη χαρά και την ησυχία μου να μπορώ να δουλεύω με την Danweir και στην τηλεόραση και στο σινεμά, που μου εξασφαλίζουν αυτό που σε άλλες χώρες ή σε μια ιδανική κατάσταση θα ήταν το minimum και το προφανές, να σχεδιάζεις μαζί με την ομάδα τι θες να κάνεις και να το κάνεις. Χωρίς να έχεις αυτή την αγωνία να σέρνεσαι 15 χρόνια που λέει εδώ ο φίλος μου, ή να τρέχεις. Ας πούμε, όταν είσαι σεναριογράφος και θες να κάνεις σινεμά, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει ή να παρακαλάς σκηνοθέτες να σου κάνουν αυτό που έχεις γράψει, ή να είσαι το φερέφωνο του σκηνοθέτη, να σου λέει ο σκηνοθέτης κάνε αυτό και να πρέπει να το κάνεις. Είναι δύσκολο. Είναι ίσως ακόμη πιο δύσκολο στο σινεμά να είσαι μόνο σεναριογράφος, γιατί συνήθως οι σκηνοθέτες, οι νοτέρ, θέλουν να κάνουν τη δικιά τους ταινία και είναι απόλυτα λογικό και το καταλαβαίνω. Αν κάνουν μια ταινία κάθε 10 χρόνια, θα θέλουν να κάνουν αυτό που τους καίει. Δεν περιμένουν εμένα να πάω το δικό μου. Οπότε υπάρχει εκεί πέρα ένα εμπόδιο, ας πούμε, να πεις. Δεν μπορείς να πεις ότι εγώ είμαι σεναριογράφος του σίνεμα στην Ελλάδα σήμερα, με αυτές τις συνθήκες. Αυτό. Κατερίνα, έρχομαι και σε σένα, γιατί αν άκουγε κανείς τη θεωρία ότι θα πάρεις αυτό το βιβλίο, το «Αυτή η νυχταμένη», όταν έχει γίνει ήδη μια εμβληματική ταινία από τον Νίκο Παναγιωτόπουλο και θα την περάσει στην τηλεόραση, θα έλεγε, ξέρεις, όχ. Όμως φαίνεσαι μπροστά σε ένα στοίχημα που μοιάζει κερδισμένο. Ήδη από τα πρώτα επεισόδια έχεις κερδίσει το κοινό. Ήθελες να μας πεις λίγο αν το φοβήθηκες ή ποια ήταν η δική σου πρόκληση? Καταρχάς, να πούμε ότι η συμμετοχή μου σε αυτή την παραγωγή, εγώ είμαι σκηνοθέτης. Το σενάριο το έχουν αναλάβει η Γιάννα Κανελοπούλου και ο Γιώργος Μακρύς. Εννοείται ότι όταν με φωνάξανε, όταν με κάλεσε η παραγωγή και από το τηλέφωνο ήδη μου είπαν ότι πρόκειται για το «Αυτή η νυχταμένη», δεν ήξερα τι θα συναντήσω. Θεωρούσα και εγώ ότι θα βρεθώ μπροστά σε μια διασκευή της ταινίας του Νίκου Παναγιωτόπουλου. Ήμουν μπερδεμένη. Όμως δεν είναι αυτό. Το βιβλίο του Θάνου Αλεξανδρή, που έχει πολλά προσωπικά βιώματά του, έχει πολλά στιγμιότυπα της εποχής εκείνης, από τη ζωή του και από αυτά που έχει ζήσει τη δεκαετία εκείνη, τα χρόνια εκείνα, στη νυχτερινή ζωή της επαρχίας, στα μπουσκομάγαζα.
Οι σεναριογράφοι, λοιπόν, πήραν έμπνευση από το βιβλίο, κράτησαν τον τίτλο, πήραν επιλεκτικά πολύ μικρά πραγματάκια και συνέθεσαν μια καινούρια δραματουργία. Δηλαδή, το story που έχουμε στη σειρά είναι όλο καινούριο, είναι δική τους ιδέα και εγώ απλά όταν με φωνάξανε έπρεπε να διαβάσω ένα σενάριο, 2 σενάρια, τα οποία μου άρεσαν πολύ. Είδα ότι ο παραγωγός ήθελε να επενδύσει στη σειρά, να τη φροντίσει πολύ. Θα είχα τις ελευθερίες που ήθελα να έχω, στο casting για παράδειγμα. Οπότε όλα μαζί βοήθησαν στο να πω ναι και να κάνουμε αυτό που έχει βγει στον αέρα εδώ και 1 μήνα περίπου. Και ελπίζω να είναι καλό, να αρέσει. Ο λόγος που ρωτάω όλα αυτά, τα συγκεκριμένα για τις δουλειές σας, είναι ακριβώς για να καταλάβουμε πώς επιλέγετε την επόμενη ιδέα, τι σας ενδιαφέρει, τι σας κάνει κλικ, τι σας δίνει την όθηση και την έμπνευση να πείτε θα ξεκινήσω αυτή την περιπέτεια. Γιώργο, εσύ έκανες μια πολύ μεγάλη επιτυχία στην τηλεόραση. Τώρα είπαμε ότι έκανες μια σειρά κατευθείαν για την πλατφόρμα. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ και αυτό που ρώτησα και πριν και το ξαναρωτάω, για τη θεματολογία, για το content, για το πώς επιλέγεις το θέμα σου, ότι πιστεύεις ότι αφορά την ελληνική κοινωνία ή ακόμα και ένα διεθνές κοινό, δεν ξέρω. Λογοκρίνεσαι, αφήνεσαι ελεύθερος, έχει διαφορά αν ξέρεις ότι προορίζεται η καινούργια σου παραγωγή για κάτι ελεύθερο και ανοιχτό ή για μια πλατφόρμα. Εγώ έγραψα μια σειρά για ένα γκέι γιο που πήγε να βοηθήσει τον μπαμπά του όταν έσπασε το χέρι του στις αίρες. Και είμαι ένας γκέι γιος που πήγα να βοηθήσει τον παπά μου όταν έσπασε το χέρι του στις αίρες. Άρα δεν λογοκρίθηκα. Δηλαδή, πιο πιστή αντιγραφή δεν γινόταν. Κατάλαβες πώς το εννοώ. Κατάλαβα. Εγώ νομίζω ότι αυτό το οποίο συμβαίνει και θα ήθελα... Σταύρος γελάει γιατί είναι ένας μαέστρος ο οποίος πήγε στην Κέρκυρα. Τον ερωτεύτηκαν όλες με το που προχωρούσε στον δρόμο. Λέγανε, ήρθε αυτός ο κούκλος. Ναι, δεν το σκέφτηκα. Εγώ ταλαιπωριόμουν στις φυσιοθεραπείες με τον παπά μου. Λοιπόν... Δεν είναι ότι λογοκρίνομαι, αλλά ίσα-ίσα μάλιστα θα λήξω κιόλας εκεί. Το θέμα με την κωμωδία είναι αυτή τη στιγμή ότι δεν υπάρχει στην ουσία στην τηλεόραση. Και αν μας δείτε, δηλαδή, είμαστε 6 άνθρωποι και ο μόνος ο οποίος αντιπροσωπεύει καθαρό την κωμωδία είμαι εγώ. Δηλαδή, είμαι η Dr. Πριν της κωμωδίας. Μόνο εγώ έμεινα. Δεν υπάρχει σλότ καταρχάς. Ξεκινάνε τα δράματα από τις 9 η ώρα. Έχουν γίνει 2 ώρα τα επεισόδια. Πούμε το που ξυπνάμε. Και παίζει μία κωμωδία μια Παρασκευή που έχει μείνει μία. Παίζει η Μουρμούρα 10 χρόνια. Η Μουρμούρα θα παίζει πολλά χρόνια ακόμα. Κανείς από εμάς δεν θα ζει για να δει το τελευταίο επεισόδιο της Μουρμούρας. Γιατί πας στα κανάλια και σου λένε θέλουμε μία κωμωδία για όλη την οικογένεια. Και αυτοί οι φωτισμένοι άνθρωποι θεωρούν ότι θέλουν μία κωμωδία για τον παππού, τη γιαγιά, τον μπαμπά που γυρνάει από το σπίτι, τη μαμά που μόλις έχει τελειώσει τα κεφτεδάκια, την κόρη, την παντρεμένη, την έγκυο που έχει έρθει με τον άντρα της, το γιο που είναι Δευτέρα Λυκείου και το παιδάκι 8. Στο κεφάλι τους νομίζουν ότι αυτοί οι άνθρωποι μαζεύονται στο σπίτι και βλέπουν όλοι μαζί τηλεόραση. Ενώ η πραγματικότητα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι μαζεύονται μία μέρα το χρόνο, το Πάσχα, και αυτό για το αρνί. Εσείς έχετε μία πολύ γλυκιά, πολύ όμορφη σειρά, η οποία δεν είναι η καθαρόιμη κωμωδία, έτσι. Ναι, αυτό το... Ναι, σίγουρα. Λέμε τώρα για την κωμωδία, γιατί κάποτε έχουμε περάσει. Εγώ έτσι πέτυχα κιόλας, γιατί πέτυχα την περίοδο που ψάχνανε την πιο ψαγμένη, την πιο τρελή, την πιο πειραγμένη κωμωδία. Τώρα θέλουνε για όλη την οικογένεια. Πάντως είσαι και ένα παράδειγμα. Που έγραψα για όλη την οικογένεια, αυτό είναι αλήθεια. Όχι, άλλο πάνω από. Αυτού που λέμε ότι το κοινό εκπαιδεύεται. Ναι. Και αυτό που είπες πριν. Αν θυμάσαι και... Δεν ξέρω αν θυμάσαι. Στη δεκαετία του 80... Θυμάμαι, δεν ξέρω, μπορεί να μην θυμάσαι. Να σου πω λοιπόν ότι στη δεκαετία του 80 η ελληνική κωμωδία ήταν τα λιονταράκια του κύριου Ηλία. Τέλος. Προς τα εκεί πηγαίνουμε. Τέλος. Όμως. Και μετά ήρθαν οι Τρισχάριτες και το κοινό ακολούθησε. Ναι. Μετά ήρθαν οι Απαράδεκτοι και το κοινό ακολούθησε. Ναι. Οπότε...
Ναι, όχι, ναι. Ναι, αλλά αυτά Θέλω να πω... γίνανε 20 χρόνια πριν. Πιστεύεις ότι Δείτε ερχόμαστε σε τώρα μια τι επιστροφή. υπάρχει. Ωραία. Ανοίξτε την τηλεόραση. Ψάξτε να βρείτε κωμωδία. Δεν θα βρείτε, θα βρείτε τη μουρμούρα που θα είναι εδώ και όταν εμείς θα έχουμε φύγει. Και αυτό. Τα νούμερα. Ωραία. Μπήκανε φέτος, όντως. Είναι όμως, δεν είναι πολύ λίγες αναλογικά. Θυμόμαστε όλη την περίοδο που στο 9 με 10, μη σας πω και στο 10-11, καταλάμβαναν τον χώρο κωμωδίας. Έτσι είναι. Χριστόφορο, έκανες επιτυχία στην τηλεόραση όταν η τηλεόραση ήταν λίγο ταμπού θέμα για ένα κινηματογραφικό φεστιβάλ και να είμαστε εδώ να συζητάμε κάτι τέτοιο. Πέρασε στο σινεμά επιτυχημένα, ξαναγύρισε στην τηλεόραση. Γιατί επέστρεψες σε αυτό το φορμάτ και μάλιστα με μια μίνι σειρά, ενώ θα μπορούσες να κάνεις μια τρίτη ταινία? Δεν μπορούσα να κάνω μια τρίτη ταινία εκείνη τη στιγμή, γιατί ήρθε το lockdown. Αυτό το lockdown μας έσωσε πολλά πράγματα. Μήπως να το ξανακάνουμε στο μεταξύ μας, να το πούμε μεταξύ μας. Το Μαέστρο είναι αποτέλεσμα του lockdown. Ετοίμαζα την επόμενη ταινία και όταν είδα ότι για ένα διάστημα ο κινηματογράφος πατάει pause, τότε αποφάσισα να γράψω αυτή την ιστορία στους παξούς. Έτσι ξεκίνησε όλο και ήταν ακριβώς η εποχή που μόλις είχα έρθει και από Αμερική για το lockdown πάλι, λόγω της πανδημίας. Και όταν άρχισαν οι συζητήσεις από Ελλάδα τι να κάνω, είπα ότι ναι, θα ήθελα να γράψω μια ιστορία για την τηλεόραση, όχι 20 και 25 επεισοδίων όμως. Μια ιστορία η οποία θα μπορούσε να γίνει σε 8-9 μέρη. Έτσι ξεκίνησε η συζήτηση. Γνωρίζοντας ότι είναι δύσκολο, ότι ουσιαστικά θα είχα να αφηγηθώ μια ταινία 9 ωρών. Αυτό πήγα να πω, ότι τελικά πρέπει να είχες στο μυαλό σου μια ταινία 9 ωρών. Ναι. Θα επιστρέψουμε σε όλους σας και με γενικές ερωτήσεις. Θέλω να πάω και στο Λευτέρη. Δυστυχώς έχουμε πολύ λίγη ώρα και είμαστε πολλοί και ενδιαφέροντες, θέλω να πω. Βάζω και τον εαυτό μου, γιατί όχι, δεν κατάλαβα. Τα λέω πολύ χαριτωμένα, νομίζω. Λευτέρη, άλλαξες τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε την καθημερινή σειρά με τον τρόπο που έκανες τη σκηνοθεσία και το στήσιμο όλο στις Άγριες Μέλισσες. Και τώρα ανεβαίνει ο πύχης. Ακούω ότι η μάγισσα, αν τα λέω σωστά που ετοιμάζεις, θα έχει πειρατές, θα είναι το 1814, θα έχει οράματα, θα έχει αυτά. Σε μία συνέντευξή σου που έδωσες, και ξέρω πόσο σεμνός είσαι, απλά για να μας δώσεις να καταλάβουμε το στίγμα, θα είναι ένα μικρό Game of Thrones. Σε προβληματίζει αυτό, σε φοβίζει, σε τρομάζει? Έχουμε τα means να κάνουμε ένα μικρό Game of Thrones στην Ελλάδα? Νομίζω ότι μπορώ δημόσια να ζητήσω συγγνώμη που είπα ότι είναι ένα μικρό Game of Thrones. Διαβάζουμε πολύ το Θοδωρή Δημητρόπουλο, οπότε τα είπες εκεί και εσύ την πάτησες. Σας ζητώ συγγνώμη όταν θα δείτε το πρώτο επεισόδιο και θα πείτε καλά, καμία σχέση. Κανένα μικρό Game of Thrones, έλεγε αυτός ο χαζός. Να πω επίσης ότι παρίσταται στην αίθουσα η Μελίνα Τσαμπάνη και ο Πέτρος Καλκόβαλης, που είναι σεναριογράφοι και του Σιωπηλού και των Άγριων Μελισσών, και τους ευχαριστούμε πολύ που το κάνανε αυτό για μας. Και δουλεύουμε πάλι μαζί γιατί η Μάγισσα. Λοιπόν, η Μάγισσα δεν έχει καμία σχέση με τον Game of Thrones, ούτε σε μικρό ούτε σε μεγάλο μέγεθος. Παρ' όλα αυτά, είναι όντως μια μεγάλη δουλειά για τα ελληνικά δεδομένα, όχι μόνο από την οικονομική άποψη, γιατί θα είναι μια αρκετά ακριβή σειρά. Όχι φυσικά σαν του κύριου Παπακαλιάτη. Έχει ρίξει την μπάνκα ο άνθρωπος, έτσι. Αλλά είναι αυτό που λέμε genre στην Ελλάδα. Είναι κάτι που δεν το έχουμε πολύ συνηθίσει. Θέλω να πω, πειρατές και μάχες και μάγισσες και διάφορα τέτοια φαινόμενα, έτσι λίγο μεταφυσικά, δεν το έχουμε ξανακάνει, κανένας νομίζω από εμάς. Επίσης... Κομμάντα και δράκια, έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά στο σήμερα, το τότε είναι κουλό. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά κάπως να πω ότι ο Αντένα μας στηρίζει και θέλει πάρα πολύ να κάνει αυτή τη σειρά. Θέλω να μου πεις όμως σαν δημιουργός πώς το προσέγγισες. Αχ, ο δημιουργός τώρα. Είσαι και εσύ ένα σωτέρο, όπως Ο δημιουργός το προσεγγίζει δημιουργικά. Δηλαδή παίρνει ένα σενάριο, διαβάζει ας πούμε, στην πρώτη σκηνή ότι πρέπει να πεθάνουν 50 άνθρωποι με άλογα, με σπαθιά κτλ. Και λέει, καλά, θα το κάνω τέλειο. Βάζει να δει όλες τα reference και κάνει ραντεβού με τον φωτογράφο, και λέει, κοίτα να δεις, θα δούμε το Vikings, θα δούμε το Game of Thrones. Και μετά βγάλτα όλα αυτά και πάμε τώρα εμείς λίγο να βρούμε 10-15 αλογάκια, να δούμε τι θα κάνουμε στο post. Εντάξει, αστιεύομαι. Νομίζω ότι είναι μεγάλο το ρίσκο και ένα από τα πράγματα που αγαπώ εγώ ιδιαίτερα και συνέβη και στις Άγριες Μέλισσες, γιατί οι Άγριες Μέλισσες, όταν ξεκίνησα και διάβασα τα επεισόδια και μετά έκανα ραντεβού με τον παραγωγό μας, τον Γιάννη τον Καραγιάννη και τον Αντένα, μου είπανε, κοίτα, έχεις 3 μέρες με 2 συνεργεία να κάνεις. Και εγώ γέλασα και είπα, πόσες μέρες? 3 μέρες. Και στο Χριστόφορο το πρώτο πρωί και μου λέει, τι 3 μέρες μου λέει είχες?
Ναι, η ελληνική τηλεόραση, καλώς ή κακώς, γίνεται με πολύ κόπο και αίμα, όπως και ο ελληνικός κινηματογράφος. Να το πούμε αυτό. Δεν έχουμε ποτέ τις συνθήκες που έχουν οποιοδήποτε άλλος συνάδελφός μας στο εξωτερικό. Ποτέ και δεν πρόκειται. Και άνθρωποι και σαν τον Γιώργο και σαν τον Χριστόφορο, γενικά, όλοι προσπαθούμε και σαν τον Βαρδί να ανεβάσουμε λίγο τον πύχη, να έχουμε περισσότερες μέρες, περισσότερα χρήματα και περισσότερη ελευθερία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για το δημιουργικό που λες. Αλλιώς, καλώς ή κακώς, σαν δημιουργός πρέπει πάντα να χωρέσεις. Στις ελάχιστες μέρες τώρα, που γιατί αυτές οι μάχες και οι πειρατές και τα λοιπά, δεν θα σας πω πόσες μέρες μου έχουν δώσει αυτή τη φορά, θα το αποκαλύψουμε άλλη φορά, αλλά είναι λίγες. Έτσι, μπροστά σε αυτό το αποτέλεσμα που όλοι προσδοκούμε. Και τελικά ξέρεις τι γίνεται. Όταν φτάνεις τελικά να δεις το επεισόδιο και λες that's it, καλώς ή κακώς όλοι θα γυρίζουν στο σκηνοθέτη και θα του πούνε καλά ρε φίλε, αυτό ήτανε. Και αυτό για μένα είναι η μεγαλύτερη ευθύνη του δημιουργού. Ότι τελικά, όταν περνάς από χιλιάδες meeting, από χιλιάδες απορρίψεις, από χιλιάδες μα γιατί να το κάνεις αυτό, η όλη οικογένεια που είπε ο Γιώργος από 8 μέχρι 88, να έχεις πάντα στο μυαλό σου, ξέρεις τι, όταν θα παίξει 10 η ώρα με 11.30, εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να είναι το καλύτερο που έχω καταφέρει. Γιατί τότε θα τα μετανιώσεις όλα. Και τα όχι που είπες και τα ναι που είπες και ό,τι που δεν έκανες αυτό που πραγματικά σκεφτόσουν. Αυτό σε ρώτησα πριν για το τι σε προβλημάτισε ή θεώρησε σαν πρόκληση. Ο όγκος της παραγωγής και επίσης ένα βασικό, να είναι πιστευτό. Καμία σειρά λίγο φαντασία το 1818 δεν είναι απλά να είναι πιστευτή. Έτσι. Ενώ ο Χριστόφορος στους Παξούς, ας πούμε, τον βλέπεις και είναι πιστευτός. Υπάρχει. Τώρα, το 1818 μία που βλέπει οράματα και είναι λίγο μάγισσα, πρέπει ο κόσμος γύρω να είναι αληθινός και οικονομικά, να το υποστηρίξεις δηλαδή, και υποκριτικά και φωτογραφικά και έτσι από όλες τις απόψεις. Είναι αυτό που λέμε η δυσκολία του να κάνεις ζάνρ, να κάνεις ένα είδος δηλαδή, που δεν είναι αυτό. Χριστόφορε, τι τελικά κάνει επιτυχία στην τηλεόραση? Δεν έχω ιδέα συγκεκριμένα τι κάνει επιτυχία στην τηλεόραση. Δεν νομίζω ότι ξεκινάς να κάνεις μία δουλειά λέγοντας ότι θα κάνεις επιτυχία. Νομίζω κανένας από εμάς εδώ δεν το έχει κάνει έτσι. Μπορεί μετά να γίνεται επιτυχία, να βαφτίζεται έτσι. Για μένα, ό,τι γράφω είναι ιδιαίτερα με έναν τρόπο, όλη η διαδικασία μου, όχι μόνο ό,τι γράφω, από τη στιγμή που θα το γράψω στο σπίτι το βράδυ, μέχρι την ώρα που θα πάω στο σετ ή την ώρα που θα είμαι στην πρόβα, μέχρι την ώρα που θα κάνω το γύρισμα, μέχρι την ώρα που θα κάνω το μοντάζ, μέχρι την ώρα που θα είμαι με τον μουσικό, η ώρα που θα είμαι στα ρεπεράζ, στην προετοιμασία, στην παραγωγή, στο κλείσιμο των χώρων, στα οικονομικά, στα πάντα, είναι κάτι τόσο προσωπικό και το αγαπάω τόσο πολύ, που δεν μπορώ να είμαι και αντικειμενικός. Ξέρω ότι για μένα όλα ξεκινάνε και τελειώνουν στο σενάριο, στην ιστορία. Από εκεί είναι όλο, για μένα. Και εγώ πολλές φορές όταν γράφω κιόλας, γνωρίζοντας και πλέον 32 χρόνια φέτος, στη δουλειά αυτή, την ώρα που γράφω, αμέσως μετά λειτουργώ και σαν παραγωγός πολλές στιγμές. Δηλαδή, είναι πολυδιαστατικό αυτό που κάνω εκείνη τη στιγμή και ξέρω ότι γράφω και σκηνοθετώ παράλληλα εκείνη τη στιγμή κάτι. Βγάζω τον εαυτό μου δηλαδή από αυτό. Μετά μπαίνω σαν σκηνοθέτης και μετά σαν ηθοποιός. Είναι λίγο παρανοϊκό τώρα που το ακούω κι εγώ, ναι. αλλά έτσι ήταν πάντα. Μιλάμε συνέχεια για το κοινό και τι θέλει το κοινό και τι περιμένει το κοινό και αυτά θέλουν το κοινό. Θέλω να μου πείτε λίγο όλοι, γιατί μιλήσαμε και για εξωστρέφεια. Δηλαδή, έχετε τώρα 2 ταμπλό να παίζετε με όλη την τεχνολογία και όλα αυτά που μας παρέχονται. Από τη μία, να απευθύνεστε στον Έλληνα θεατή και από την άλλη, να σπάσουμε και λίγο όπως κάναμε και πετύχαμε στο σινεμά, το φράγμα, και να κάνουμε ιστορίες που όπως ο Δανός θα μας πει κάτι και θα μας αγγίξει γιατί έχει μια πολύ δυνατή ιστορία, θα μπορούσε να το κάνει και ο Έλληνας. Βάζω στο πλάι την ελληνική γλώσσα που είναι ένα πρόβλημα και μπλα μπλα μπλα. Τα σκέφτεστε όλα αυτά όταν κάθεστε να γράψετε κάτι? Δηλαδή, έχει και εσάς προσωπικά διευρυνθεί ο ορίζοντάς σας για ποιος θα ακούσει την ιστορία σας? Δεν νομίζω ότι δεν ξέρω, νομίζω ότι την ώρα που όσοι γράφουμε τουλάχιστον μια ιστορία, δεν ξέρω Γιώργο, σκεφτόμαστε να πούμε την ιστορία εκείνη τη στιγμή είναι σαν μια προσωπική δική σου ανάγκη. Δεν σκέφτεσαι ούτε αν θα κάνει ή όχι επιτυχία, φυσικά και θα το ήθελες, μετά αν με ρωτάς, αλλά εκείνη τη στιγμή το βράδυ σπίτι σου δεν σκέφτεσαι ότι αυτό θα το γράψω για να το δει ένας Γάλλος, ένας Ιταλός, ένας Έλληνας ή μόνο ένας Έλληνας ή ένας Αμερικάνος ή τι θα γίνει με τους Κορεάτες ή τι θα γίνει με τους Κινέζους. Δεν υπάρχουν όλα αυτά. Πάντως έχει μια διαφορά από όταν θα κάναμε κάτι στα 90s, που δεν το είχε στο μυαλό σου? Όχι, γιατί θεωρώ ότι η τέχνη του να γράφεις είναι μια προσωπική, σχεδόν βιολογική ανάγκη για μένα, αλλά από όσο διαβάζω και από όσο ακούω και από όσο βλέπω, νομίζω ότι είναι για όλους όσους γράφουν.
Ίσως στην αρχή όταν ξεκινούσαμε, γιατί ο Χριστόφορος ξεκίνησε, νομίζω το 94 ήταν η πρώτη σου σειρά, σωστά? Ποιο ήταν? Ναι, που έγραψες. Το 99 ποιο? Το 99 ήτανε. Ναι, ο Χριστόφορος ξεκίνησε το 99, εγώ το... Συγγνώμη, νόμιζα το 94. Το βιογραφικό του λέει ότι ξεκίνησε 16. Το 99, αρχίστε τις αφαιρέσεις. Και εγώ το 2003. Παρ' όλα αυτά, λέω ότι είναι μικρότερος. Εγώ θα τσέκαρα ταυτότητα. Όταν ξεκινούσαμε, θεωρώ ότι ξεκινούσαμε, είχαμε δει πράγματα που τα αγαπούσαμε, που μας είχαν επηρεάσει. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο λέγαμε, από αυτό έχω επηρεαστεί. Νομίζω, μεγαλώνοντας, πια είναι 100% το τι έχω μέσα μου να πω. Γιατί πια είμαι κι εγώ γεμάτος. Έχω ζήσει πράγματα. Δεν είμαι ο νέος που ήμουν όταν ξεκινούσα. Έχω μια πολύ πιο γεμάτη ζωή. Έχω πολλές περισσότερες εμπειρίες και νομίζω ότι ξεκινάμε κάπως έτσι πια. Και μπορώ με καλύτερο τρόπο να εκφράσω και τις ανησυχίες μου. Ναι. Και μπορώ και εγώ να συμπληρώσω σε αυτό για το έτερος εγώ. Με το Σωτήρη Τσαφούλια. Δεν ακούγομαι. Ναι. Την ώρα που γράφεις, είσαι μέσα στην ιστορία σου. Προσπαθείς να ανακαλύψεις και να υπηρετήσεις αυτό, να ανακαλύψεις ό,τι σου χρειάζεται, ψάχνεσαι. Είναι αδύνατον να σκεφτείς καλά-καλά το κοινό που θα σε δει στην Ελλάδα. Δεν μπορείς να σκεφτείς το κοινό στο εξωτερικό. Παλεύεις με την ιστορία σου, με τα στοιχεία που έχεις και προσπαθείς να την κάνεις όσο καλύτερη γίνεται. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να σκεφτείς ότι αυτό μπορεί να το δει και κάποιος στο έξω. Θα ήθελες πιθανόν μετά, όταν το έχεις φτιάξει, αλλά δεν είναι εύκολο την ώρα που δημιουργείς κάτι να σκέφτεσαι έτσι. Θέλεις, Κατερίνα, κάτι να προσθέσεις? Ναι, να πω κι εγώ ότι θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Είτε γράφω κάτι δικό μου, απόλυτα δικό μου, είτε κάτι παραγγελία, γιατί είναι και αυτό πια πολύ μέσα στη ζωή μας. Είτε adaptation, είτε μια μεταφορά από ένα βιβλίο. Εκείνη την ώρα έχω την ανάγκη να το αγαπήσω σαν να είναι εντελώς δικό μου. Δηλαδή, είτε βιβλίο είναι, είτε κάτι άλλο. Και όλη μου εμένα η προεργασία είναι μια εβδομάδα πριν να σκεφτώ και να αγαπήσω τους χαρακτήρες ή να φτιάξω χαρακτήρες που μπορώ να τους αγαπήσω. Και μετά δεν νιώθω τίποτα άλλο πέρα από το πώς μπορώ αυτό να το κάνω όσο γίνεται καλύτερα. Χωρίς να σκέφτομαι τίποτα άλλο. Και φυσικά να γίνει εφικτό, ας πούμε. Να μην κάνω πράγματα που ξέρω από την αρχή ότι δεν μπορούν να γίνουν ή να δυσκολεύω την παραγωγή, τέλος πάντων. Υπάρχει πάντα αυτό το πλαίσιο. Πρέπει να... Εγώ τουλάχιστον είμαι ενοχική ως προς αυτό και προσπαθώ να σκέφτομαι, ας πούμε, και πώς αυτό θα γίνει εφικτό. Όλο αυτό το ρωτάω γιατί έχουν αλλάξει τα δεδομένα μας πια. Έχει αλλάξει το πλαίσιο, έχει αλλάξει ο τρόπος να κλείσεις ραντεβού με το κοινό σου. Με τις νέες τεχνολογίες, με την πλατφόρμα, με όλο αυτό που έχει έρθει, το lockdown το απέδειξε. Ξαφνικά, και θέλω να απευθυνθώ και στους κινηματογραφικούς, το όραμα του να κάνω μια ταινία, να φτάσει στον κόσμο, το κινηματογραφικό μας όραμα, έχει βρει μια άλλη πόρτα να πεις ότι θα κάνω κάτι με τα values που θέλω να κάνω. Και μια άλλη πόρτα. Καλά, θα μας πέσει όλο το Ολύμπιο να μας κάψει, έτσι. Εμένα ειδικά. Αλλά έχει βρει και μια άλλη πόρτα, ώστε να μπορείς να βρεις ένα κοινό, ίσως και πολύ περισσότερο, μέσα από έναν άλλο τρόπο. Αυτό σας πληγώνει λίγο? Υπάρχει ο κινηματογραφικός σκηνοθέτης πίσω που λέει τι κάνεις τώρα? Ή είναι μια ευκαιρία? Δηλαδή πρέπει να πενοχοποιηθούμε και να δούμε ότι ωραία πράγματα μπορούν να γίνουν με οποιοδήποτε φορμά. Εγώ θέλω να πω λίγο πριν τον κινηματογραφικό σκηνοθέτη, ότι νομίζω όλες οι σειρές που έχουμε αγαπήσει, καλά και όλες οι ταινίες που έχουμε αγαπήσει, πάντα είχαν κάποιο στοιχείο προσωπικό. Αυτό δεν είναι κατά ανάγκη πάντα του σεναριογράφου. Μπορεί να είναι του σκηνοθέτη, μπορεί να είναι και του παραγωγού. Δηλαδή θέλω να πω ότι. Αλλά νομίζω, ας πούμε, μίλαγα πριν έξω με φίλους και γνωστούς και σκεφτόμαστε, ξέρω εγώ, το Fleabag, το Six Feet Under. Δηλαδή σειρές που έχουμε αγαπήσει όλοι και είχαν κάτι μοναδικό. Είχαν την προσωπική ματιά. Καμιά φορά την προσωπική ματιά μπορεί να τη φέρει ο σκηνοθέτης. Μπορεί να τη φέρει ο παραγωγός που θα διαλέξει ένα σκηνοθέτη που τον έχει καταλάβει. Μπορεί να τη φέρει ο σεναριογράφος, ο οποίος είναι και creative. Δηλαδή, χρειάζεται, νομίζω, τελικά για να φτάσει κάτι στον κόσμο και να αγαπηθεί, πιστεύω ότι κάποιος πρέπει να το πάρει σαν ευθύνη πάνω του, υπό μία έννοια. Όχι μόνο καλλιτεχνικά, αλλά και ξέρεις. Γιατί όλοι εμείς τελικά, πλάκα-πλάκα, αυτή τη δουλειά που κάνουμε είναι ότι προσπαθούμε να βάλουμε την καρδιά μας. Γι' αυτό και όταν αποτυγχάνουμε, πληγωνόμαστε, γιατί η καρδιά μας δεν έπιασε τόπο. Ενώ όταν πετυχαίνουμε, χαιρόμαστε, γιατί αχ, η καρδούλα μου την αγάπησε και κάποιος άλλος. Ναι, με αγαπάνε. Είμαστε κάτι χαζά μωρά, δηλαδή. Προσπαθούμε να αγαπηθούμε τελικά. At the end of the day, που λένε αυτό κάνουμε όλοι, έτσι. Και όταν δεν μας αγαπάνε, λυπόμαστε, όταν μας αγαπάνε, χαιρόμαστε. Τώρα
Τι είναι αυτό που ρώτησε μετά, ρώτησε κάτι άλλο. Α, ο Πολύ ωραία, συνέχισε μόνο σου. Μιλάει ο κύριος Σούσουλας. Ο κινηματογραφικός σκηνοθέτης. Παιδί μου, αν Κοίτα. φοβάσαι την εξέλιξη της τεχνολογίας και το γεγονός. Δηλαδή, κάποια στιγμή λέγαμε Παναγία μου, θα κλείσει η αίθουσα. Γιατί πάμε προς τις πλατφόρμες. Ή μπορεί να το δούμε λίγο πιο απενοχοποιημένα και να έχουμε αυτό που είπε και ο Χριστόφορος. Και την αίθουσα, εκεί που πρέπει, και τις πλατφόρμες και ωραία πράγματα μπορούν να γίνουν παντού. Είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι η τηλεόραση και ο κινηματογράφος είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν βρίσκω τίποτα κοινό, γι' αυτό και ποτέ δεν κατάλαβα αυτό που λένε ήταν μια σειρά κινηματογραφική. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει καμία κινηματογραφική σειρά. Υπάρχει ο κινηματογράφος. Τι? Κρατούσαν την κάμερα στο χέρι. Ναι, είχε ωραία φωτογραφία. Συνήθως αυτό εννοούν. Όταν έχει ωραία φωτογραφία και πλούσια παραγωγή, σου λέει Α, κινηματογραφική σειρά. Νομίζω ότι το φορμά του κινηματογράφου είναι κάτι που λέγεται. Είναι μια ιστορία που τη λέει σε 90 λεπτά, 2 ώρες. Εγώ είμαι τη παλιά σχολή. Μ' αρέσουν τα φόρτι στο αμερικάνικο Hollywood, οπότε τα 90 λεπτά θεωρώ ότι είναι χρυσάφι. Οι σειρές είναι κάτι που λες σε 10 ώρες. Καλά, έχω κάνει 421, οπότε 421 ώρες. Θέλω να πω, εντάξει, είναι λίγο. Άρα, είναι μια παρόμοια δουλειά. Πάλι η εικόνα είναι το μέσο, καλός ή κακός, έτσι μιλάμε. Αλλά θεωρώ ότι η τηλεόραση έχει κάποιους συγκεκριμένους κανόνες και έχει ένα άλλο είδους κοινό. Δηλαδή, τελικά πρέπει να σκεφτούμε τον τρόπο θέασης. Το σινεμά γενικά γεννήθηκε, οι ταινίες γεννήθηκαν, και το λέω πολύ συχνά σε επίπεδο διδασκαλίας, για να τις δεις στη μεγάλη οθόνη. Δηλαδή, ο Ταραντίνο έκανε μια ταινία για να τη δεις εδώ. Δεν έκανε μια ταινία να τη δεις στο κινητό σου που τη βλέπει ο γιος μου, και του λέω: Βρε αγάπη μου, χάζω Dragon στο κινητό σου. Κρίμα είναι οι άνθρωποι. Τόσο καιρό δουλεύανε για τόσο μικρό πραγματάκι. Έλα να στο δείξω στη μεγάλη οθόνη και βαριέται. Θέλω να πω ότι άρα τελικά το μέσο αλλάζει λίγο. Η τηλεόραση πάντα ήταν για να ειδωθεί σε κάτι λίγο πιο μικρό. Στο σαλόνι σου, σε άλλες συνθήκες. Αυτό το γνωστό που σου λένε στο κανάλι την ώρα θα τρώει μακαρονάδες στις 9 θα μπορεί να δει αυτή την ιστορία που θες να κάνεις ή θα δει κάποια άλλη. Άρα ο τρόπος θέσης αλλάζει και το μέσον. Και πιστεύω ότι η τηλεόραση έχει άλλους κανόνες, έχει λιγότερο χρόνο, λιγότερες μέρες, λιγότερες ενδεχομένως, πώς να το πω, πρακτικές δυσκολίες από ό,τι έχει ο κινηματογράφος. Είναι δύο διαφορετικά μέσα. Οπότε, σαν σκηνοθέτης, όταν κάνεις μια ταινία, είσαι λίγο φοράς ένα άλλο καπέλο λίγο, και όταν κάνεις τηλεόραση, φοράς ένα άλλο καπέλο. Γιατί και τα λεφτά είναι τελείως διαφορετικά. Άλλο να πας σε ένα κανάλι να σου δώσει όλα τα λεφτά να κάνεις μια σειρά, και άλλο να έχεις ένα σενάριο και να τρέχεις από πόρτα σε πόρτα, κουκού, ΕΡΤ, παιδιά, λίγα λέει Κοσμοτέ, και να λες, δώστε μου λίγα λεφτά να κάνω. Είναι διαφορετικό όλο αυτό το πράγμα. Συγγνώμη, λίγο διαφωνώ σε αυτό. Όχι, δεν διαφωνώ. Διαφωνώ στην πρόθεση. Έχεις άλλη πρόθεση όταν κάνεις τηλεόραση και άλλη όταν κάνεις σινεμά. Η καρδιά σου, πριν μας είπες για την καρδιά σου, η καρδιά σου δεν το θέλει το ίδιο. Να πω, εγώ δεν διαχωρίζω καθόλου. Υπάρχουν οι τεχνικές συνθήκες και φυσικά το κάθε μέσο έχει τους κανόνες του και δεν είναι το ίδιο φυσικά ούτε το σινεμά με την τηλεόραση, αλλά νομίζω ότι οι δημιουργοί έχουμε πάντα την ίδια χαρά, την ίδια λαχτάρα, την ίδια αγάπη. Οπότε τα άλλα όλα τα τεχνικά είναι τεχνικά μάλλον. Θέλω να πω που μπορεί να σου δυσκολεύουν τη ζωή, και να είναι άλλος ο Γολγοθάς που θα ανέβεις για μια ταινία ή ξέρω εγώ. Πραγματικά δεν θέλω να το κάνω αυτό, αλλά έρχονται τα μηνύματα ότι έχουμε αρχίσει και τελειώνει ο χρόνος. Θέλω λίγο και ο Βαρδής, που είναι κινηματογραφικός, να μας πει ένα μικρό σχόλιο και να δώσουμε και τις ερωτήσεις στο κοινό. Εννοείται. Πολύ σύντομα, τι κάνει μια σειρά κινηματογραφική. Είναι οι μέρες γυρίσματος. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, όταν σε μια ταινία 90 λεπτών έχεις 30 μέρες γύρισμα, σε μια σειρά που είναι 45 λεπτά έχεις 8, σημαίνει ότι έχεις 16 μέρες αντί για 32. Δηλαδή, είναι και χρόνος γυρίσματος σημαίνει ο χρόνος που θα έχεις για να αφήσεις μια σκηνή να ανθίσει και στο σετ και να πάρεις πράγματα τα οποία συμβαίνουν επί τόπου. Επίσης, έχει να κάνει με το χρόνο που έχεις με τους ηθοποιούς σου να κάνεις πρόβες. Πριν κάνεις τη σειρά ή την ταινία. Δηλαδή, εξίσου σημαντικό. Και για μένα έχει να κάνει και με το τελικά τι ιστορία λες. Λες μια ιστορία που θες να ολοκληρωθεί ή λες μια ιστορία που θες να μένει ανοιχτή συνεχώς. Που καμιά φορά γίνεται με τις σειρές, που δεν θέλουν να πούν κάτι με αρχή, μέση, τέλος, με οποιαδήποτε σειρά, να το πούμε όπως ο Κοντάρι. Για να υπάρχει και άλλος κύκλος. Ναι. Θα μπορούσα να πω κάτι τελευταίο. Επειδή είπαμε πριν ότι βρισκόμαστε εδώ και είναι η πρώτη φορά που το Φεστιβάλ Κινηματογράφου κάνει ένα άνοιγμα στην τηλεόραση,
Είπαμε ότι φέτος γίνονται πολλές σειρές στην τηλεόραση, 40 τόσες, δεν ξέρω. Μέσα στην αίθουσα εδώ υπάρχουν πολλοί παραγωγοί, υπάρχουν άνθρωποι που είναι στα κανάλια. Όσοι είμαστε εδώ, ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Κάποιοι έχουν την τύχη να κάνουν σειρές που τους δίνεται αρκετός χρόνος και έχουν μπορέσει, πιθανόν να θέλαν και αυτοί περισσότερο, και έχουν μπορέσει να δουλέψουν πιο καλά αυτό που έχουν να ετοιμάσουν. Αυτό που διαπιστώνω εγώ είναι ότι χρόνο με το χρόνο, ο χρόνος που μας δίνεται για να ετοιμάσουμε κάτι, όλο και συμπιέζεται και συμπυκνώνεται σε σημείο που δεν το πιστεύει κανείς. Είναι αδύνατον μία σειρά 60 λεπτών με αξιώσεις από τον παραγωγό για τον θεατή να γυρίζεται σε 2,5 μέρες. Πολλές φορές σου ζητείτε κάτι τέτοιο, ναι, σε 2,5 μέρες. Είναι αδύνατο να μπορέσεις να δουλέψεις έτσι. Η δική μου σειρά δεν είναι έτσι. Ευτυχώς, είμαστε στις διπλάσιες μέρες. Αλλά διαπιστώνω ότι αυτό, όσο περνάει ο καιρός, είναι ένα μεγάλο ζητούμενο. Εάν η τηλεόραση προχωρήσει έτσι, δεν θα έχουμε κάτι καλό να περιμένουμε από αυτήν. Όλοι τρέχουμε, προσπαθούμε, αγωνιζόμαστε, παλεύουμε με τα πάντα, με τους ηθοποιούς, με όλους, για να μην κάνουμε λάθη. Η τηλεόραση δεν πρέπει να γίνει έτσι. Δεν πρέπει να γίνεται έτσι. Αυτό είναι το τελευταίο που θέλω να πω. Κατερίνα μου, συγγνώμη, αλλά έχεις τη μουρμούρα δίπλα σου που λέει ότι η μουρμούρα θα επιζήσει, γι' αυτό γέλασα φυσικά και όχι με ό,τι έκανες. Η μουρμούρα θα επιβιώσει όμως, αυτό λέει. Παρακαλούμε τις ερωτήσεις σας. Ποιος έχει ερώτηση από το κοινό? Κανείς, τίποτα. Πάει, αυτό ήταν. Είναι πτώματα οι άνθρωποι. Σκομπλάραμε. Πάντως να πω κάτι. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρουμε στην Ελλάδα. Αλλά επειδή είμαστε όλοι, από ό,τι καταλαβαίνω, και τηλεορασάκηδες με την έννοια ότι βλέπουμε τις σειρές από το εξωτερικό, καταναλώνουμε, κάνουμε binge-watching τα Σαββατοκύριακα, με κοιτάς σαν να μην συμφωνείς καθόλου. Έχεις μια άλλη ζωή εσύ. Εγώ δεν έχω, κάνω binge-watching. Σκέφτομαι απλά όλη την κουβέντα και πριν με τους παραγωγούς και πιο πριν με τους broadcasters, και απλά σκεφτόμουν ότι μπορεί, ναι, σε πολλά να διαφωνούμε, σε πολλά να έχουμε ο καθένας τη δική του οπτική πάνω σε αυτό το θέμα. Το θέμα είναι όμως ότι το αποτέλεσμα είναι ότι όλοι κάνουμε κάτι που αγαπάμε πάρα πολύ. Και το κάνουμε σε μια εποχή ιδιαίτερα αντιφατική, ταραγμένη και βίαιη με όλα αυτά που γίνονται γύρω μας. Οπότε εμείς εδώ που είμαστε τώρα, είμαστε πολύ τυχεροί άμα κάτσεις και το σκεφτείς. Το ότι μπορούμε σήμερα να συζητάμε και να προσπαθούμε να δούμε με ποιο τρόπο θα κάνουμε καλύτερο αυτό που ο καθένας μας αγαπάει τόσο πολύ. Αυτό ακριβώς. Και πραγματικά, γιατί είμαστε και σε ένα κινηματογραφικό φεστιβάλ και προέρχομαι, δηλαδή η δουλειά μου είναι να σχολιάζω περισσότερο το σινεμά παρά την τηλεόραση, αλλά αυτό που βλέπω σαν παράδοξο τα τελευταία χρόνια είναι ότι ακόμα και στο αμερικανικό τοπίο, το είπα και πριν, υπάρχει ένα HBO, υπάρχει το Apple, υπάρχουν τόσα άλλα κανάλια που θα κάνουν κάτι πιο τολμηρό από ό,τι θα κάνει το ίδιο το σινεμά. Δηλαδή, πολλές φορές στο σινεμά, επειδή το κρατάνε πίσω τα στούντιο, επειδή τα στούντιο έχουν πάντα στο μυαλό τους δολάρια και τίποτα άλλο, μπορεί να έχουν μια πολύ περιορισμένη και κλειστή βεντάλια στο ότι επιτρέπουν στο δημιουργό να δημιουργήσει. Ενώ τους δόθηκε, λοιπόν, έγινε ξαφνικά μια παράκαμψη και τους δόθηκε ένα δημιουργικό άλλο μέσο. Το βλέπουμε και έτσι εδώ. Δηλαδή, νιώθετε μια ελευθερία, ότι, ρε παιδί μου, θα μας επιτρέψει και η ελληνική κοινωνία να δείξουμε το πρώτο γκέι φιλί στο σινεμά. Θα μας επιτρέψει η ελληνική κοινωνία να δείξουμε κακοποίηση γυναικεία. Θα μας επιτρέψει να κάνουμε πράγματα πολύ πιο τολμηρά από ότι ίσως μια ταινία, και μάλιστα θα το δουν και πολλοί, αυτός που τρώει τη μακαρονάδα του, και όχι μόνο τα 10 άτομα που συναντιόμαστε στις αίθουσες στο κέντρο, δυστυχώς, γιατί το σινεμά πάσχει από θεατές. Ναι. Δεν θα μας το επιτρέψει, λυπάμαι που το λέω, στην κωμωδία. Στο δράμα επιτρέπονται. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βλέπετε εδώ έχουν δολοφονήσει πάρα πολλούς ανθρώπους στις σειρές τους. Έχουν προξενήσει μεγάλα κακά σε οικογένειες με χωρισμούς και αυτά. Εγώ δεν έχω πειράξει μυρμήγκι. Ήθελα απλώς να έχω ένα γκέι πρωταγωνιστή. Και πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Το θεώρησες απλό. Θεώρησες απλό. Αυτό θέλω λοιπόν να πω στους ανθρώπους των καναλιών, και το λέω όχι ως παράπονο, γιατί έχω βρει δηλαδή τη διέξοδό μου και στην πλατφόρμα και στο θέατρο τα τελευταία χρόνια, οπότε δεν παραπονιέμαι καθόλου, ούτε αυτό λογοκρίνομαι, και
Δεν αυτολογοκρίνομαι όμως γιατί έχω και την προσωπικότητα και το δυναμισμό που έχω σαν άνθρωπος. Άμα δεν το είχα, θα αυτολογοκρινόμουν. Χώριεται ότι από τη στιγμή που αποφάσισα να έχω και ένα δημόσιο λόγο, ο οποίος είναι λίγο πιο δυναμικός, δεν γυρίζει πίσω το ποτάμι τώρα. Ναι, είναι και αυτό. Δηλαδή, έκανα μία σειρά που ήταν για όλη την οικογένεια και μετά πήγα και έκανα και coming out. Καταλαβαίνετε, εκεί γαμήθηκε το σύμπαν. Δηλαδή, δεν. Ωστόσο, χωρίς να θέλω να είμαι κανένας υπέρμαχος της πολιτικής ορθότητας, όταν πας λοιπόν για μια κομμωδία, σου λένε δεν θέλω να έχει αυτό, δεν θέλω να έχει αυτό, δεν θέλω να έχει αυτό, να μην έχει αυτό, να μην έχει αυτό, να μην είναι μια γυναίκα η οποία να είναι πολύ ανοιχτή με τη σεξουαλικότητά της, ή ένας γκέι που είναι ανοιχτός με τη σεξουαλικότητά του, ή δεν ξέρω, δεν επιτρέπονται αυτά. Ωστόσο, άμα έχει κανένα χονδροφοβικό αστείο, δεν πειράζει. Άμα έχει κανένα τρανσφοβικό αστείο, δεν πειράζει. Άμα έχει κανένα ομοφοβικό αστείο, έλα μωρέ, σάτυρα κάνουμε. Νομίζω ότι πρέπει λίγο περισσότερο να προσέξετε τι διαβάζετε. Εσείς που είσαστε στα κανάλια, τι σας φέρνουνε, ποιοι είσαστε. Έλα καλέ, καλά δεν το λέω. Για πες. Να φέρουμε ένα μικρόφωνο για να ακούγεστε. Δεν ξέρω τι έχει ο Παύλος Ζάνας μετά, αλλά δεν ξέρω αν προλάβουμε την ταινία. Γιατί περνάμε πολύ ωραία εμείς εδώ, δεν ξέρω. Πέρασες από το κανάλι που είμαι τώρα, ναι. Για κάποιο καιρό, στη θέση που είμαι τώρα. Θέλω να σε ρωτήσω, αν διάβασες εσύ την τελευταία πενταετία, εκείνο το εξάμηνο που ήσουν στο Μέγκα, μία κομμωδία σαν τη δική σου, μία κομμωδία σαν αυτές που γίνανε την προηγούμενη δεκαετία. Γιατί εγώ, που διαβάζω τα τελευταία 15 χρόνια επαγγελματικά, τα τελευταία 3 χρόνια έχω διαβάσει 3 κομμωδίες. Τη μία έγραψα και εγώ. Εσύ, ναι. Υπάρχουν άλλες 2, θα σου πω. Και εσύ έγραψες 10 επεισόδια, ρε Γιώργο, 25 λεπτά. Και σε παρακαλάμε να γράψεις κάτι παραπάνω και δεν το γράφεις. Ναι, θα γράψω άλλα 10. Θέλω να σου πω ότι το Μέγκα, είναι μπροστά και ο κύριος Σούσουλας, δεν έχει τέτοια στεγανά σαν αυτά που περιέγραψες, τουλάχιστον σήμερα, το 2022, ότι το Μέγκα ετοιμάζεται να κάνει μια μαύρη κομμωδία πολύ πειραγμένη, την επόμενη, και είναι σε στάδιο development, Φένια, και την πληρώνουμε και θα την κάνουμε. Ήταν ο Κώστας πάνω. Ναι. Εντάξει. Ναι. Ωστόσο, εγώ διάβασα κάποια πράγματα και υπήρχαν ωραίες ιδέες. Και σας πληροφορώ ότι εκείνο το τρίμηνο που ήμουνα... Θέλουν χρόνο και ανάπτυξη. Ναι, αλλά διάβασα πράγματα τα οποία ήταν ωραία, τα οποία ήταν τολμηρά, από νέο κόσμο και ωστόσο δεν ήταν αυτά που μπαίνανε πάνω-πάνω στη λίστα. Προτιμούνταν περισσότερο, λίγο πιο της πεπατημένης και καταλήγαμε στο μία κομμωδία για όλη την οικογένεια. Εγώ το είχα ακούσει ως άνθρωπος που διάβαζα εκεί σενάρια. Δεν ξέρω όταν πήγες εσύ αν άλλαξαν τα πράγματα. Πάντως εκείνη την περίοδο εγώ αυτό το άκουγα και το αντιμετώπισα. Αντίστοιχα υπάρχει και ένα μείγμα προγράμματος που λέει ότι πρέπει να υπάρχει κάτι ανάλογα με το slot για όλη την οικογένεια. Η ποσόστοση ωστόσο καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι ίδια για τις κομμωδίες και για το δράμα. Είναι πιο στενά τα πράγματα στην κομμωδία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Πραγματικά αυτή η συζήτηση δεν τελειώνει.